Γεια σας παιδιά, έχουμε έρθει στο Βαλήρια για καφέ και ήρθα για μια βόλτα και κοιτάξτε εδώ τι βλέπω. Γυαλιά μαλάκα, γυαλί. Τι να πεις. Τώρα δηλαδή οι σκουπιδιάρδες που θα περάσουν εδώ πρέπει να τα μαζέψουν εκείνοι. Και δεύτερο, γιατί δεν σκέφτεσαι λίγο τα ζώα. Δηλαδή, κοιτάξτε θέα, κοιτάξτε έξω. Άμα κάποιος ήρθε για μπάνιο και δεν δει το γυαλί, τι θα κάνει μετά. Εσείς θα φταίτε, το ξέρετε. Πραγματικά σας παρακαλώ με το Δήμο Σαλαμίνας, όποιος μπορεί να έρθει να τα μαζέψει, γιατί είναι και τα αδέσποτα που άμα δεν το δούνε, θα χάσουν τη ζωή τους, ρε. Πραγματικά παρακαλώ το Δήμο Σαλαμίνας να έρθει και να μαζέψει αυτά εδώ. Αυτό εδώ το χάλι. Το ξέρω δεν το κάνατε εσείς, αλλά πρέπει αυτά εδώ να μαζευτούν, γιατί πρέπει να σκεφτούμε και τους μικρούς μας φίλους, τα αδέσποτα. Πραγματικά τι να πεις. Αφήνουν εδώ, κάνουν σκουπίδια. Και πραγματικά αυτό με στεναχωρεί εμένα. Κοιτάξτε εδώ μέρος και κοιτάξτε πως είναι από την άλλη. Τι να πεις ρε μαλά. Παρακαλώ τον Δήμο Σαλαμίνης να έρθει στο Βαλήρια με κάποια βοήθεια και να τα μαζέψετε αυτά. Σας παρακαλώ να το κάνουμε για τα φιλαράκια μας, τα σκυλάκια, τα γατάκια όλα. Γιατί μπορούν να τα πατήσουν και να κοπούνε μετά. Τι να πεις ρε. Εδώ κοιτάξτε, εδώ. Τι να πεις ρε. Παρατάνε παντού σκουπίδια, κάνουνε, ράνουνε. Εδώ. Να είναι καμιά φώκια μου, καμιά χελώνινα. Να το καταπιεί αυτό. Κοίτα εδώ. Κοίτα πλαστική λαφούλη ρε. Και άμα μπορεί ο Δήμος Σαλαμίνα να μαζέψει όλη τη Σαλαμίνα, γιατί σε όλη τη Σαλαμίνα γίνονται αυτά. Το ξέρω δεν φταίει ο Δήμος, αλλά μπρο, πρέπει να μαζευτούν. Γιατί δεν φταίνουν τα φιλαράκια μας, τα σκυλάκια, τα γατάκια και όλα.